από τους άλλους κυρίους. Όμως, Εγώ δεν ακούγομαι δηλαδή εκεί πέρα, καταλάβατε όμως εσύ για τους καθόλου. άλλους κυρίους, οι οποίοι μέχρι πριν λίγο ήταν οι συνεργάτες σου, ήσασταν μαζί σε ένα γκρουπ. Είπες κάποια πράγματα τα οποία τους σόκαραν λίγο, τους στεναχώρησαν. Είναι αυτό το ου που κάνουν, δεν μπορώ, δεν μ' αρέσει, πώς να το πούμε. Για έλα sex bomb μπροστά. Ναι, αυτό το ου που κάνει και ο... Για κάνε το ου σε παρακαλώ. Το που γκρι στο τέλος. Αυτό το πράγμα, ναι. Να σου πω κάτι. Ο James Brown, ξέρεις γιατί έγινε μεγάλος. Όταν έπαιζε στο Harlem εκεί, τον ακούσαν όταν ήταν παιδάκι και μάλλον και έκανε αυτά. Ναι, αλλά εγώ δεν είμαι για αυτά. Αυτό τον έκανα μεγάλο. Εγώ δεν είμαι για αυτά. Γιάννη, θέλω να διατηρήσεις τη ψυχραιμία σου. Σε διαβάζω πάντα με την... Δεν το άκουσα, αυτό με πείραξε. Πώς το λένε το όνομά του? Το όνομά σου. You forgot my name. Πες μου το όνομά σου, γιατί το ξεχνάω. Sex bomb. Sex bomb, πού το βρήκε το sex bomb? Α, τώρα που το βρήκα το sex bomb. Δεν έχεις ένα όνομα Μανώλης, Γρηγόρης, ξέρω εγώ. Εγώ έχω Γιάννης. Γιάννη. Εγώ Γιάννης, εσύ τι είσαι, πώς σε λέτε? Εμένα Ελισάβετ. Α, ευχαριστώ πολύ. Τώρα κοιτάξτε, αυτό που κάνετε εδώ, είναι σωστό. Γιάννη σε παρακαλώ, είναι μια κόντρα η οποία... Ανίτα, την προηγούμενη φορά μας ερώτησε εδώ πέρα εάν είμαστε αγαπημένοι. Ναι. Και ξαφνικά βλέπουμε ένα πράγμα το οποίο έγινε, δεν ξέρω πώς έγινε. Και εμένα στην πραγματικότητα, γιατί εγώ δεν θέλω. Ότι δεν θέλω να. Εγώ είμαι το έχω μέσα μου, δεν θέλω ποτέ να θίξω κάποια γυναίκα. Ναι. Όχι γυναίκα. Ότι σε έθιξε η Ελισάβετ χθες το βράδυ σε αυτά που είπες? Εμένα βέβαια. Τι είπε που σε πείραξε εσένα, γιατί εγώ δεν το είδα προσωπικά. Αλλά εγώ το είδα και το έχω γραμμένο. Ναι, τι είδε? Τι ρώτησε ο Θέμος, λέει, σε ενοχλούν οι δύο κυρία? Ναι. Και λέει ναι. Λέει γιατί? Τότε λέει πήγαινε να τους λέει ο Πέρες, πήγαινε να κάνει μια σόλο καριέρα. Ο Βαγγέλης ο Περής. Ο Βαγγέλης ο Περής. Πήγαινε να κάνει μια σόλο καριέρα. Εσείς, συγγνώμη, Περής και Αναστασιάδης Θέμος. Δηλαδή γιατί μου ανοίγετε τέτοια μανούρα, μπορείτε να μου πείτε? Γιατί μου πειράζετε τα πράγματά μου, εδώ τα έχω στήσει μια χαρά, τα έχω φτιάξει και μου τους έχετε βάλει σε αυτό το τρυπάκι, μπορείτε να μου πείτε? Τι παιδιά είσαστε εσείς? Γιατί τσιγκλάτε? Γιατί τσιγκλάτε? Ναι, και δεν τα είδα εγώ αυτά. Αυτό το οποίο έγινε δεν νομίζω ότι πρέπει. Γιατί εγώ... Δηλαδή, συγγνώμη, είπε η Ελισάβετ ότι για σένα κάτι κακό? Ότι έχεις μια ερμηνεία η οποία δεν της ταιριάζει? Είπε μια ερμηνεία και είπε, να πω τη λέξη που είπε δηλαδή. Τι είπε? Λέει αυτοί δεν τραγουδάνε, λέει μου γκρίζουν. Ναι, αυτό είπε. Αυτό τι εννοεί δηλαδή, συγγνώμη τώρα. Έτσι ακούγεται η φωνή στο CD. Μούγκρισμα, δεν ακούγεται η φωνή. Και το James Brown το ίδιο είναι, κυρία μου. Δεν με νοιάζει με τον James Brown. Α, δεν σε νοιάζει. Εγώ είμαι άλλος. Αν ο James Brown δεν είναι κανείς, τότε εσείς είστε. Συγγνώμη. Μα δεν είμαι του στυλ του James Brown.